to go through a general exchange of views and to agree on the modalities. Νέστρα, έχουν συμφωνήσει οι δύο ηγέτες, όπως η πρώτη συνάντηση μεταξύ τους πραγματοποιηθεί την ερχόμενη Παρασκευή. And I very much look forward to the continuation. And as you have understood, we will start working and working hard already in the morning of the 15th of May, this coming Friday. Thank you for the attention. Λοιπόν, να αφήσουμε την εικόνα να μιλήσει και να επανέλθουμε για να σας μεταφέρουμε τι ακριβώς έχει λεχθεί. Ακριβώς βλέπουμε και την καθιερωμένη χειραψία, Κωνσταντίνε, κυρίες και κύριοι, των δύο ηγετών. Λοιπόν, Νέστορα, να αρχίσουμε να πούμε τι λέχθηκε εδώ από τον κύριο Έιντε. Κρατάμε αυτό που είπε για την ημερομηνία επανέναρξης των διαπραγματεύσεων που θα είναι στις 15 Μαΐου, ημέρα Παρασκευή. Ο κύριος Έιντε, ξεκινώντας την δήλωσή του, ανέφερε ότι αυτή η συνάντηση έγινε σε μια πάρα πολύ καλή ατμόσφαιρα και οι δύο ηγέτες συμφώνησαν ότι ήταν σημαντικό να αξιοποιήσουν το momentum που έχει δημιουργηθεί. Οι δύο ηγέτες εξέφρασαν την βούλησή τους να εργαστούν για μια λύση του Κυπριακού στην βάση του κοινού ανακοινοθέντος που είχε συμφωνηθεί, όπως είναι γνωστό, στην προηγούμενη διαδικασία μεταξύ του Προέδρου Αναστασιάδη και του Ντερβίς Έρογλου. Ήταν μια λιτή ανακοίνωση, χωρίς φανφάρες και διάφορα. Κρατάμε λοιπόν ότι οι δύο ηγέτες ξεκινούν τις απευθείας διαπραγματεύσεις με την έναρξή τους να τοποθετείται στην 15η Μαΐου. Να υπενθυμίσουμε λίγο τι έγινε εδώ, Νέστορα. Στις 8 έφτασαν οι δύο ηγέτες, είχαν κατηδίαν συνάντηση μεταξύ τους στην παρουσία του κυρίου Έιντε. Κράτησε περίπου μισή ώρα αυτή η συνάντηση και στην συνέχεια παρακάθισαν σε δείπνο στην παρουσία και των δύο διαπραγματευτών, του Ανδρέα Μαυρογιάννη και του Οστίλ Ναμί. Οι πληροφορίες μας πριν την συνάντηση έλεγαν ότι ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας επρόκειτο να θέσει κάποια ζητήματα τα οποία θα αφορούσαν την διαδικασία. Η επιθυμία του Πρόεδρου της Δημοκρατίας είναι οι δύο ηγέτες να έχουν πιο συχνές συναντήσεις μεταξύ τους και αν είναι δυνατόν με την διακριτική παρουσία των ΗΕ, χωρίς τον γνωστό παρεμβατισμό που είχαμε στους προηγούμενους γύρους συνομιλιών. Και επίσης ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας επιθυμεί όπως οι δύο ηγέτες αναλάβουν το κύριο μέρος της διαπραγμάτευσης, δηλαδή των ουσιαστικών θεμάτων, με τους δύο διαπραγματευτές να προχωρούν στην συζήτηση τεχνικών κυρίως ζητημάτων με την υποστήριξη των τεχνικών επιτροπών. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή φεύγει και ο κύριος Ακιντζή, αναχώρησε πρώτος ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας. Συνεπώς, και επί της διαδικασίας να αναφέρουμε, Νέστορα, ότι οι συνομιλίες που αρχίζουν την Παρασκευή 15 Μαΐου θα ξεκινήσουν με διασταυρούμενη συζήτηση τριών καυτών θεμάτων που αφορούν το Κυπριακό, αυτό του περιουσιακού, της διακυβέρνησης και του εδαφικού. Υπενθυμίζουμε ότι κατά τον προηγούμενο γύρο συνομιλιών μεταξύ του Πρόεδρου Αναστασιάδη και του Ντερβίς Έρογλου, οι πλευρές είχαν καταθέσει τις θέσεις τους εγγράφως σε όλες τις πτυχές, πλην του εδαφικού, όπου είναι γνωστή η θέση της Τουρκίας για μη κατάθεση του οποιοδήποτε χάρτη. Άρα λοιπόν κρατάμε ότι οι συνομιλίες ξεκινούν στις 15 Μαΐου Παρασκευή. Η σημερινή συνάντηση, το σημερινό δείπνο έγινε σύμφωνα με τον κύριο Έιντε σε μια πάρα πολύ καλή ατμόσφαιρα και οι συνομιλίες ξεκινούν με την δέσμευση, την θέληση των δύο ηγετών να εργαστούν για την εξέβρεση μιας λύσης στην βάση του κοινού ανακοινοθέντος που είχε συμφωνηθεί στην προηγούμενη διαδικασία μεταξύ των Αναστασιάδη και Έρογλου. Συνεπώς πλέον μπαίνουμε επί της ουσίας και όλα βεβαίως θα κριθούν στο τραπέζι της διαπραγμάτευσης. Έτσι, Κωνσταντίνε? Βεβαίως. Ωραία. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, αυτή ήταν η